Είναι τα λεφτά στη θέση τους, θέλουν όλοι κτλ. Προγραμματισμός φαίνεται να υπάρχει και στο τέλος η γραφειοκρατία εμποδίζει ένα έργο. Μήπως χρειαζόμαστε να βάλουμε ένα project manager στην ιστορία, εάν τα λύσει όλα αυτά, κύριε Τζιαπούρα? Καλώς ήρθατε, γελάτε ακούγοντας. Καλό μεσημέρι, Χρήστο, και σε εσένα και στους τηλεθεατές. Κώστας Τζιαπούρας, πρόεδρος PMI. Μάλιστα. Θα μιλήσουμε για το project management, δηλαδή έναν υπεύθυνο έργο, συντονιστή επί των όλων, έτσι, έναν επικεφαλής του έργου. Ποιος είναι ο ρόλος του project manager? Ο ρόλος του project manager, όπως το αναφέρετε και εσείς, είναι να συντονίσει όλες τις ενέργειες που χρειάζονται για την ορθή και σωστή υλοποίηση ενός έργου, οποιοδήποτε έργου. Και υπάρχουν αρκετοί επαγγελματίες στον τομέα αυτό, αλλά είναι ένα καινούριο επάγγελμα κατά κάποιον τρόπο. Ιδίως στη μικρή μας Κύπρο, τα τελευταία 10 χρόνια άρχισε να αναδεικνύεται και βασικά και ο σκοπός που δημιουργήσαμε, και θα αναφέρω πιο μετά και το κυπριακό παράρτημα του PMI, είναι για να καταστήσουμε γνωστή και ευρύτερα κατανοητή την αναγκαιότητα της χρηστής διοίκησης των έργων, που κατά κάποιον τρόπο φέρνουν τα αποτελέσματα, την επίτευξη επιχειρηματικών αποτελεσμάτων για όλες τις εταιρείες, για όλους τους οργανισμούς, σε όλους τους τομείς της οικονομίας. Πάντως, στη φιλοσοφία μας είναι και λίγο περιττό έξοδο, το βλέπαμε μέχρι σήμερα τουλάχιστον, τον project manager. Διαφωνώ, γιατί... Αυτό λέω, το αποτέλεσμα δείχνει ότι έχει πολύ μεγάλο νόημα να επενδύσεις σε ένα project manager. Δεν έχω τα στατιστικά σε λεφτά πόσα χάνονται το χρόνο, αλλά σίγουρα υπάρχει ένα ποσοστό αποτυχίας γύρω στο 70% των έργων. Ναι, είναι τρομερό. Ξέρετε, πας να κάνεις μια δουλειά, ξεκινάει κάποιος μια επιχείρηση, πάει στους γνωστούς του, στους συνεργάτες του και του λένε όλοι: φιλούι μου, θα τα βρούμε, δεν είναι τίποτα. Και στο τέλος πληρώνει διπλή την επένδυση. Μπράβο. Γενικά είναι αυτό που σας είπα, ότι γενικά τα έργα αποτυχάνουν στους 3 τομείς που έχουμε να είναι on time, δηλαδή έγκυρα, εντός του προϋπολογισμού, που και αυτό είναι το μεγάλο το κομμάτι, και επίσης τα deliver, τα παραδοτέα του έργου, να έχουν το quality που θέλουμε. Γιατί δεν μπορείς είτε το ένα είτε το άλλο, κάτι θα σου φύγει. Αλλά όντως τα ποσοστά αποτυχίας είναι τεράστια. Νομίζω τα ποσά είναι κάποια δισεκατομμύρια που χάνονται κάθε χρόνο στη μη έγκυρη υλοποίηση των έργων. Αν τα προσθέσεις όλα μαζί, το ερώτημα είναι τι skills, τι προσόντα πρέπει να έχει ο project manager για να τον προσλάβω? Είναι ένας... Δεν είναι, μπορεί να πει, να συγκεντρώνεσαι σε έναν πρόσωπο, εντάξει, αλλά γενικά ξεφύγαμε λίγο από τα τεχνικά τα skills που πρέπει να έχει ένας project manager. Πρέπει να έχει περισσότερο communication skills, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πώς να μεταφέρεις την πληροφορία είτε στους κατώτερους σου στην ομάδα, είτε στους stakeholders του οργανισμού που υλοποιάς το έργο. Υπάρχουν τα λεγόμενα power skills, πιο παλιά ονομάζουν τα soft skills, που πρέπει οι οργανισμοί να επενδύσουν σε αυτά τα άτομα, να δουν ποια άτομα μπορούν να υλοποιήσουν αυτά και να επενδύσουν σε αυτούς για να τους κάνουν τη σωστή εκπαίδευση. Υπάρχει ο δικός μας οργανισμός, το Project Management Institute, που είναι ο κορυφαίος μη κερδοσκοπικός επαγγελματικός οργανισμός διοίκησης έργων, καθώς και πιστοποίησης επαγγελματιών στον τομέα αυτό, που προσφέρει έναν τεράστιο δίκτυο εκπαίδευσης, έρευνας και συνεργασίας παγκόσμιο, που μπορεί κάποιος, όταν ανήκει σε αυτό το δίκτυο, ανήκει σε αυτόν τον οργανισμό, να πάρει πάρα πολλές πληροφορίες, να εφοδιαστεί για να μπορεί να βοηθήσει τον οργανισμό. Ναι. Τώρα, κάνετε και ένα συνέδριο για όλα αυτά. Μιλήστε μας λίγο για το συνέδριο. Πρώτα θέλω να πάω λίγο πίσω πώς δημιουργήθηκε το κυπριακό παράρτημα. Να το δώσουμε, ναι. Πήραμε την πρωτοβουλία γύρω στα 15 άτομα μέσα του 2015, γιατί είδαμε την αναγκαιότητα, που σας είπα προηγουμένως, να δημιουργηθεί κάτι στην Κύπρο, ένας επαγγελματικός οργανισμός. Και το 2016 υλοποιήσαμε και ιδρύθηκε επίσημα το κυπριακό παράρτημα, όπως το ονομάζουμε PMI Cyprus Chapter, που είχαμε σαν όραμα να γίνει μια καθίδρυση του ως κοινότητα αριστείας και ως κέντρο αναφοράς για την επιστήμη της διαχείρισης των έργων και να προσφέρουμε αμέριστη υποστήριξη προς τα άτομα, τους επαγγελματίες στον τομέα αυτό. Πιστεύω τα καταφέραμε αυτά τα 7 χρόνια. Έχουμε περισσότερο από 220 ενεργά μέλη, που για την Κύπρο μας, για το νησί μας, είναι ένας τεράστιος αριθμός. Πίστεψε με, Χρήστο, υπάρχουν χώρες στην Ευρώπη που έχουν λιγότερο μέλη από εμάς, και ακόμα ένα πολύ μεγάλο επίτευγμα καταφέραμε πριν 3 χρόνια να αναδειχτούμε το καλύτερο παράρτημα στον κόσμο
στην κατηγορία μας μέχρι 300 μέλη, που είναι όντως υπάρχουν πάνω από 100 παραρτήματα στον κόσμο. Αυτό σημαίνει και ποιότητα, αλλά σημαίνει και οργάνωση. Μάλιστα. Δεν είναι μόνο η ποιότητα. Μάλιστα. Επίσης, είναι πολύ απαραίτητο προσόν για ένα project manager να είναι οργανωτικός και να μην του Ασφαλώς, φεύγουν πράγματα. Δεν το είπα γιατί αυτό το θεωρώ δεδομένο. Ναι, πολλοί κόσμος δεν το καταλαβαίνει. Για πάμε τώρα στο συνέδριο. Ένας από τους πρωταρχικούς μας στόχους που είχαμε με την ίδρυση μας του Κυπριακού Παραρτήματος είναι και να έχουμε και τη διοργάνωση ενός ετήσιου συνεδρίου. Ναι. Εδώ, να βάλω μια παρέθεση, δεν είναι μόνο το ετήσιο συνεδρίο. Εμείς προς τα μέλη μας και όχι μόνο, κάνουμε κάθε μήνα διάφορα σεμινάρια, διάφορα πράγματα προς τα μέλη μας, αλλά είναι ανοιχτό και για τον υπόλοιπο κόσμο. Όποιος ενδιαφέρεται, περισσότερο ένα webinar τώρα, γιατί φέρνουμε ομιλητές από το εξωτερικό. Ναι. Πάντως είναι για στελέχη από όλους τους τομείς της οικονομίας. Μάλιστα, ασφαλώς. Ναι. Όμως υπάρχει στην Κύπρο, κυριαρχεί περισσότερο ο τομέας της πληροφορικής σε ένα μεγάλο βαθμό και μετά το construction. Στο εξωτερικό είναι κάπως αντίθετα, είναι πρώτα το construction και μετά το τομέας πληροφορικής. Ναι. Το ετήσιο μας συνέδριο διοργανώνεται με επιτυχία τα τελευταία 6 χρόνια. Φέτος έχουμε το 7ο Project Management Conference και έχει όντως καθιερωθεί, και δεν είναι δικά μας λόγια αυτά, είναι τα λόγια που λέει ο κόσμος, ως μια από τις σημαντικότερες επιχειρηματικές εκδηλώσεις στη χώρα μας. Παρέχει πάντα μια πλατφόρμα για τους επαγγελματίες διαχείρισης έργων και όχι μόνο, ανώτερα στελέχη εταιριών, την κυβέρνηση, την ακαδημαϊκή, για ακαδημαϊκή αγορά, κοινότητα, και όλους τους ενδιαφερούμενους που είναι από όλους τους κλάδους, όπως είπες και εσύ προηγουμένως, με στόχο την ανταλλαγή ιδεών σχετικά με τις προκλήσεις που έχουμε και τις ευκαιρίες για την ευέλιξη μιας επιχείρησης, που όντως των τελευταίων καιρών και με τους οργανισμούς που κινούμαστε, προσπαθούν όλες οι επιχειρήσεις να εκπονήσουν καινούργια έργα και κάνουν ταυτόχρονα μεγάλων αριθμών έργων, και εκεί υπάρχει λίγο η οργάνωση που χρειάζεται το σήμα προηγουμένως. Καταρχάς, ποιος μπορεί να λάβει μέρος και πώς μπορεί να λάβει μέρος στο συνέδριο? Είναι ανοιχτό για όλον τον κόσμο. Δεν το έχουμε μόνο για τους επαγγελματίες, τους διευθυντές έργων. Το έχουμε ανοιχτό για όλον τον κόσμο. Απευθύνεται σε όλα τα στελέχη οποιασδήποτε εταιρείας. Η εγγραφή μπορεί να γίνει μέσω... Υπάρχει ένα website, το pmicyprusconference.com, και εκεί μπορεί να βρει τα πάντα όποιος χρειάζεται, ενώ από την ατζέντα τους ομιλητές ό,τι χρειάζεται, και η εγγραφή γίνεται online. Η θεματολογία μας φέτος, έχουμε ένα concept που ονομάζεται Thriving Through Adversity. Θα προσπαθήσω να το εξηγήσω λίγο στα ελληνικά για να καταλάβει ο κόσμος. Είναι κάποιος να καταφέρει να ξεπεράσει τις προσκλήσεις και τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει, είτε είναι εταιρεία είτε άτομο, με ανθεκτικότητα, αποφασιστικότητα και προσαρμοστικότητα, για να βγει πιο δυνατός και επιτυχημένος στην άλλη πλευρά. Ο πιο προσαρμοστικός είναι αυτός που κερδίζει στο τέλος. Σε έναν βαθμό, ναι. Και πόσο γρήγορα να το κάνεις. Γιατί αλλάζουν οι συνθήκες. Ναι, βλέπετε πόλεμοι, πανδημίες, κυβερνήσεις αλλάζουν. Περασμένη εβδομάδα στο Παγκόσμιο Συνέδριο στην Αμερική και μου μείνε στο μυαλό μια έκφραση. Ναι. Change has changed. Η αλλαγή αλλάζει. Πολύ ενδιαφέρον. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Ναι, και αυτό που ήδη προσκόμισα και από την Αμερική μου την εβδομάδα είναι το Artificial Intelligence. Βέβαια. Που είναι ένα καινούριο κεφάλαιο για μας στην Κύπρο. Αυτά που άκουσα στην Αμερική την περασμένη εβδομάδα, νομίζω είμαστε πάρα πολύ πίσω εμείς. Και εμείς προσπαθούμε σαν Κυπριακό Παράρτημα. Ήδη αύριο έχω ένα σεμινάριο προς τα μέλη μου. Έχω έναν Καναδόν ομιλητή να μας μιλήσει έτσι για μια ανάμιση ώρα. Και στο συνέδριο την άλλη εβδομάδα φέρνουμε μια κοπέλα από τη Σιγκαπούρη να μας μιλήσει για αυτό το κομμάτι. Περισσότερες πληροφορίες πού μπορούμε να βρούμε για να ολοκληρώσουμε? Είναι στο website pmicyprus.conference.com. Μπορεί οποιοδήποτε να ενωθεί μέσα, να δει, να κάνει και να κάνει και την εγγραφή του. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε. Και εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.